Ξέρετε ποια είναι η μεγαλύτερη άσκηση που έχει ο άνθρωπος σήμερα? Στη μονή ή στον κόσμο? Στον κόσμο. Στον κόσμο. Ξέρετε ποια είναι η μεγαλύτερη άσκηση? Ποια? Ο πόνος της καρδιάς. Ο άνθρωπος έχει πολύ θλίψη. Μπορεί να μην πολύ νηστεύει, μπορεί να μην πολύ προσεύχεται, αλλά ζει μεγάλον πόνο στην καρδία του. Ο πόνος αυτός ανοίγει την καρδία να δεχτεί τον Θεό. Γι' αυτόν και οι άνθρωποι τρέχουν. Και επειδή έχουν τούτον τον πόνο και τούτος ο πόνος τους δημιουργά το άνοιγμα, όταν πλησιάσουν στα μοναστήρια ή στους πνευματικούς, στην εκκλησία, και στα μοναστήρια αλλά και στην εκκλησία ευρύτερα, στους πνευματικούς, στις εκκλησίες κτλ., έστω και αν δεν νηστεύουν, έστω και αν δεν προσεύχονται, κατά ένα θαυμαστόν τρόπο ξεκινούν να κάνουν την άσκηση της εκκλησίας. Είμαστε στη Ιερά Μονή Μαχαιρά και θα έχουμε την ευλογία να συζητήσουμε με τον καθηγούμενο της Μονής, τον Θεοφιλέστατο Χορεπίσκοπο Λίτρας κ. Επιφάνιον, για τον μοναχισμό. Θεοφιλέστατε, σας ευχαριστούμε για αυτή τη συνέντευξη που μας δέχεστε στη Μονή σας. Αν και ξέρω ότι είστε συνέντευξη, είστε λίγο δύσκολος, αλλά εντάξει. Τιμή μας που ήρθατε να μας επισκεφτείτε. Γέροντας σε μια εποχή όπως είναι η δική μας, με τόσες προκλήσεις γύρω μας, ποιοι μπορεί να είναι οι λόγοι που οδηγούν έναν νέο στον μοναχισμό? Όλες αυτές οι προκλήσεις και όλα αυτά τα οποία προσφέρει η κοινωνία προσπαθούν με κάποιον τρόπο να πληρώσουν την ψυχή του κάθε ενός ανθρώπου. Αλλά η ψυχή των ανθρώπων δεν πληρούνται. Μάλλον γίνεται έτη και έτη κενή. Και αυτή η κενότητα, αυτό το άδειασμα, από τη μια και από την άλλη η εσωτερική παρόρμηση του ανθρώπου και ιδίως του νέου να ανακαλύψει και να ζήσει τον Θεό, τον οδηγούν στην ανάγκη να ψάξει. Και το ψάξιμο του αυτό μπορεί να γίνει σε διάφορους τόπους, διάφορους χώρους, διάφορες ομάδες. Μέσα σε αυτές τις ομάδες, μέσα σε αυτό το ψάξιμο, η πρόνοια του Θεού θα τον οδηγήσει να επισκεφθεί ένα μοναστήρι. Και η συνάντηση της ψυχής αυτής που αναζητά τον Θεό, σε αυτόν τον χώρο των ιερών, όπου είναι η παρουσία του Θεού έντονη, το δίνει, του κάνει εκείνο το κλικ που κάνουν οι ερωτευμένοι μεταξύ τους. Αλλά του κάνει ένα κλικ το οποίο γίνεται με τον Θεό. Και αυτός είναι ο Θείος Έρωτας. Και αρχίζει και μπαίνει στη διαδικασία να ψάξει, να βρει, να συσχετιστεί και να κοινωνήσει με αυτόν ο οποίος του κάνει το κλικ. Και αυτός είναι ο Θεός. Είναι γι' αυτό που ίσως και οι μυστικοί πατέρες της Εκκλησίας ακριβώς αυτόν τονίζουν, την ερωτική διάσταση του μοναχού με τον Θεό. Και του μοναχού. Ναι, αυτή είναι η ερωτική διάσταση του μοναχού με τον Θεό, η οποία κινείται πεισμένους μοναχούς προς τον Θεό, εις δε τους ανθρώπους προς τον έτερο άνθρωπο. Γι' αυτό βλέπουμε και ότι η πρώτη εντολή είναι η αγάπη. Αγαπήσεις Κύριον τον Θεό σου και αγαπήσεις και τον πλησίον σου. Ο άνθρωπος ως αγαπητικόν όν ψάχνει να βρει την αγάπη του. Και άλλοι άνθρωποι επιλέγουν να αγαπήσουν τον συνάνθρωπο τους και να προχωρήσουν στην κοινωνία μεταξύ τους και κατ' επέκταση στη σχέση τους προς τον Θεό και τον αγιασμό τους. Και άλλοι πάνε κατευθείαν στην κοινωνία με τον Θεό και επιτελούν τους μυστικούς τους γάμους ως μοναχοί. Θα χαρακτηρίζεται την μοναχική ζωή ως μια καταχάρη ζωή. Ναι, είναι το φυσιολογικό. Το φυσιολογικό είναι το άλλο που μας περιγράψετε, τη συνάντηση του ανθρώπου με τον συνάνθρωπο. Εδώ έχουμε κάτι διαφορετικό. Αυτό το διαφορετικό θέλει και μια άλλη διάσταση. Σχέσεις που
μόνο όταν υπάρχει μια ιδιαίτερη κλίση στον άνθρωπο μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτή τη διάσταση. Σίγουρα, το είπε ήδη και ο Θεός στο Ευαγγέλιο. Ου πάντες χωρούσι των λόγων τούτου. Δεν είναι όλοι, πώς να πούμε, σε αυτή τη διαδικασία να κοινωνήσουν μετά τον Θεό, μαζί με τον Θεό κατευθείαν. Άλλοι άνθρωποι στην επιλογή τους και στην ελευθερία τους επιδιώκουν να προχωρήσουν στη σχέση τους με τον Θεό μέσω της συζυγίας. Και αυτός αγιασμένος δρόμος. Ο σκοπός είναι ο αγιασμός. Είτε δια του ενός τρόπου, είτε δια του άλλου. Και όπως στα επαγγέλματα υπάρχει η κλίση, και άλλος γίνεται γιατρός, και άλλος γίνεται μάγειρας. Και άλλος γίνεται, ξέρω εγώ, κάτι άλλο. Μπορεί να γίνει υδραυλικός. Όλοι είναι χρήσιμοι. Ο καθένας με την κλίση του. Το ίδιο είναι και στην πνευματική ζωή. Υπάρχει κλίση. Αν έρθει ένας νέος και σας ζητήσει να γίνει μοναχός, ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε συνήθως? Καταρχάς, θα πρέπει να δώσουμε στον άνθρωπο τον χώρο της ελευθερίας. Της ελευθερίας της επιλογής. Να έρθει και στο δικό μας το μοναστήρι, να πάει και σε άλλα μοναστήρια. Να δει, διότι κάθε ένας άνθρωπος έχει την δική του προσωπικότητα και το δικό του χαρακτήρα. Δεν είναι όλοι οι χαρακτήρες το ίδιο. Οπότε ο Θεός μέσα στην πρόνοια του οικονόμησε και υπάρχουν μοναστήρια σε διάφορους τόπους. Στο Άγιον Όρος που είναι 20 μοναστήρια και είναι όλα μαζί, και όμως κάθε ένα μοναστήρι έχει το δικό του άρωμα και το δικό του ιδιαίτερο χαρακτήρα. Άρα, να ψάξει πρώτα ο άνθρωπος να επισκεφθεί, να προσκυνήσει τα Αγία Λείψανα, τις Άγιες Εικόνες, να επισκεφθεί και τα άλλους χώρους, τα άλλα τα μοναστήρια, και μετά θα κατασταλάξει κάπου. Θα συνδεθεί με έναν γέροντα και θα αρχίσει να πηγαίνει σιγά σιγά στο μοναστήρι να επισκέπτεται. Καταρχάς, ίσως τα Σαββατοκυριακά, με τις διακοπές του Χριστουγέννου, του Πάσχα, το καλοκαίρι, λίγο παρατεταμένο χρόνο. Ούτως ώστε να δει την εξωτερική, καταρχάς, ζωή της Μονής. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Ξέρω εγώ, εμάς το δικό μας το πρόγραμμα της Μονής, ξεκινούμε η ώρα 4 το πρωί την ακολουθία και η ώρα 8 περίπου τελειώνουμε με τη Θεία Λειτουργία. Μετά έχουμε πρόγευμα, έχουμε τα διακονήματα που είναι οι εργασίες και ακολούθως έχουμε το μεσημέρι τις πλήστες φορές παράκληση στην Παναγία μας. Το μοναστήρι αφιερωμένο στην Παναγία, κάνουμε την παράκληση. Ένα λάξ, το μεγάλο και το μικρό παρακλητικό κανόνα. Ακολούθως έχουμε μεσημεριανό το γεύμα και μετά έχουμε μια ξεκούραση, λίγη ξεκούραση και η ώρα 5 των εσπερινών. Μετά των εσπερινών έχουμε ένα μικρό κέρασμα, κάτι ελαφρύ και συνεχίζουμε κατευθείαν με το μικρό απόδειπνο. Μετά το μικρό απόδειπνο έχουμε ο καθένας τον προσωπικό του χρόνο και το προσωπικό του πρόγραμμα. Αυτά είναι ο εξωτερικός τρόπος ζωής και λειτουργίας της Μονής. Αλλά την ίδια ώρα, παράλληλα, τούτο θα το δει, την ίδια ώρα παράλληλα, σε κάθε ένα μοναχό υπάρχει και η εσωτερική ζωή. Μέσα από την καθημερινότητα, πώς σμιλεύεται ο εσωτερικός Ανδριάντας και μεταπλάθεται εις Χριστόν Ιησούν. Πώς το λέει ο Απόστολος Παύλος, εν μορφή Ιησού Χριστού. Που λέει τέκνα οδύνησα ημίν ή να μορφοποιήσω εν ημίν Ιησούν Χριστόν. Πότε θα είστε βέβαιος εσείς όμως να το ανοίξετε τις πύλες της Μονής και να τον δεχτείτε? Γιατί ο ίδιος μπορεί να θέλει, εσείς μπορεί να διακρίνετε πράγματα όμως που δεν είσαστε βέβαιος ότι θα μπορεί ο συγκεκριμένος άνθρωπος να μπει στην αδερφότητα της Μονής και να είναι, γιατί αυτό που ζητάτε από την παρουσία του εδώ είναι ο αγώνας ο πνευματικός του για τον εξαγιασμό του ίδιου, αλλά εντάξει, και των υπόλοιπων μελών της αδερφότητας. Αλλά πιστεύω ότι και εσείς πρέπει να κρίνετε πέρα από την επιθυμία του ίδιου, πότε εσείς είστε βέβαιος ότι αξίζει να ενταχθεί αυτός ο άνθρωπος στην αδερφότητα της Μονής. Κοιτάξτε, όπως η ανθρωπότητα δεν έχει καλούπια. Άλλοι είναι ψηλοί, άλλοι είναι κοντοί. Και το ψηλή είναι σχετικό. Άλλος είναι 1,80, άλλος είναι 2. Άλλος είναι 2,50. Και είναι όλοι ψηλοί.
Το ίδιο και με τους κοντούς. Άλλος είναι 1,50, άλλος είναι κτλ. Το ίδιο είναι και με τους μοναχούς. Δεν τους παίρνουμε κόμμα ράμα όλους το ίδιο, αλλά αναλόγως. Άλλος άνθρωπος μπορεί να θέλει 1 χρόνο να πάρει την απόφαση του. Άλλος μπορεί να θέλει 1 μέρα να πάρει την απόφαση του. Και δεν είναι μόνο ο ίδιος τι θα πάρει την απόφαση του, όπως είπετε, και εμείς θα δούμε. Τούτον το πράγμα δεν έχει στεγανά. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη τον άνθρωπο, τον κάθε έναν άνθρωπο, στην ιδιαιτερότητα του, στην ιδιοσυγκρασία του, στον χαρακτήρα του και ακολούθως, λόγω της διαπροσωπικής σχέσεως, θα αποφασίσουμε. Εδώ βρίσκεται και το θέμα της δοκιμασίας. Ναι, γι' αυτό είναι εδώ. Τι ακριβώς είναι... Η δοκιμασία έχει 2 όψεις. Πρώτα, ο ίδιος ο άνθρωπος να δοκιμάσει τον εαυτόν του σε αυτό το πρόγραμμα και το εξωτερικό και κατ' επέκταση έτσι λίγο το εσωτερικό, αλλά περισσότερο το εξωτερικό. Και από τη μια δοκιμάζει ο ίδιος να δει τον εαυτόν του αν μπορεί να κάνει και από την άλλη το βλέπουμε κι εμείς αν μπορεί να ανταποκριθεί. Δεν κρατούμε κανέναν με το ζόρι και δεν επιβάλλουμε σε κανέναν να μείνει με το ζόρι. Βλέπετε να θέλουν ήδη να συντιμήσουν το χρόνο της δοκιμασίας τους. Κακόν δεν είναι, δεν. Διότι, όπως είπαμε, κάθε άνθρωπος έχει τις ιδιαιτερότητες του. Αν ένας άνθρωπος μπορεί να συντιμήσει το χρόνο της δοκιμασίας του, διότι έχει μέσα τέτοια φλόγα και τέτοιο ζήλο, αυτό δεν επηρεάζει. Το έχουμε ήδη, υπάρχει ήδη αυτό το πράγμα που μας έχετε πει τώρα, αυτό το γεγονός, καταχωρισμένο στην εκκλησιαστική ιστορία. Στο βίο του Αγίου Ιωάννου του Καλυβίτου, που ήταν 13 χρονών, μόλις έφυγε από τους γονείς του και πήγε με τον μοναχόν εκείνο στη μονή των Ακιμήτων και ζήτησε από τον ηγούμενο από την πρώτη μέρα να τον κήρει μοναχό. Από την πρώτη μέρα. Και τον επίεσε τόσο πολύ, που του έδειξε τέτοιον ζήλο που είχε, που ο ηγούμενος τον έκυρε. Για να ενταχθεί ένας νέος στην αδερφότητα της Μονής, γίνεται η ακολουθία της κουράς. Τι συμβολισμούς έχει αυτή η ακολουθία για τη ζωή που ανοίγεται μπροστά στον νέο άνθρωπο στον χώρο του μοναχισμού? Η ακολουθία του μεγάλου σχήματος λέει που μόνη της σε κάποια ευχή, αδελφέ, δεύτερο βάπτισμα λαμβάνεις. Και πληρούσε των χαρίτων και των δωρεών του Θεού. Οπότε είναι ένα δεύτερο βάπτισμα, μια δεύτερη ανακαίνιση της ύπαρξης του ανθρώπου, η οποία εκτός που ανακαινίζεται, κατακοσμείται χαρίτων. Όπως όταν ο άνθρωπος βαπτιστεί και ανακαινίζεται η ύπαρξης του, συνδέεται με τον Θεό, όσοι Χριστόν ευαπτίστητε, Χριστόν ενεδίσαστε. Και είναι ακόμα μια δεύτερη ανακαίνιση σε αυτή της χάριτος και η κατακόσμηση των δωρεών του Αγίου Πνεύματος που γίνεται με τη σφραγής δωρεάς Αγίου Πνεύματος που γίνεται στο βάπτισμα, το ίδιο γίνεται και στο μεγάλο και αγγελικό σχήμα. Πάλι λαμβάνει ο μοναχός δωρεάν Αγίου Πνεύματος και πλουτισμών χαρισμάτων. Αναφέρεται το από την άλλη, επιτρέπετε μου, από την άλλη, την ίδια ώρα αυτό το δεύτερο βάπτισμα που γίνεται και είναι την ίδια ώρα το μέγαν και αγγελικό σχήμα, οι αραβώνες της σχέσεως και της συνδέσεως του ανθρώπου με τον Θεό, του συγκεκριμένου ανθρώπου με τον Θεό. Η κοινωνία, η ένωση, δηλαδή έχουμε ένα μυστήριο το οποίο έχει 2 προεκτάσεις αυτή τη στιγμή στον άνθρωπο, στον μοναχό. Ανακαινίζεται εκ νέου, κατακοσμείται χαρίτων και η ψυχή του νυμφεύεται τον Κύριο, τον Θεό. Είπατε το μεγάλο σχήμα και υπάρχει η έκφραση μεγαλός σχήμος. Μάλιστα. Στο μοναχισμό. Τι εννοούμε με αυτό, τι είναι το μεγάλο σχήμα? Λοιπόν. Η μεγαλόσχημος μοναχός. Μάλιστα. Ο μεγαλόσχημος, λοιπόν, όταν κάποιος πάει στο μοναστήρι, είναι πρώτα δόκιμος. Δοκιμάζεται και ο ίδιος και το δοκιμάζουν αν κάνει. Αφού περάσει την δοκιμασία, τότε ενδύεται το ράσο
Το μοναχικό. Ναι, και λαμβάνει και το κουκούλιο. Μάλιστα. Το κουκούλιο και του δίνεται το άλλον όνομα, το κενό όνομα ως μοναχός. Είναι ο πρώτος αραβώνας στη σχέση του με τον Θεό. Συνήθως διατηρείται το πρώτο γράμμα στο όνομα που παίρνει Όχι κατά ανάγκη. Όχι κατά Ναι. ανάγκη. Και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα λαμβάνει το μεγάλο σχήμα. Το μεγάλο σχήμα είναι αυτό το οποίο καταγράφεται στα πρώτα έργα των πατέρων του 4ου, 5ου, 6ου αιώνα, που λέει ότι τους εφορούσαν ένα μεγάλο ύφασμα το οποίο είχε έναν κόκκινο σταυρό. Αυτό είναι το μέγα σχήμα. Και ο κόκκινος σταυρός είναι ένας μεγάλος σταυρός και είναι και κόκκινος. Αυτό σημαίνει ότι... Ακολουθεί τον Χριστόν κατά πόδας. Ακριβώς. Γίνεται πιο εντατική η άσκηση του. Η άσκηση του γίνεται πιο εντατική γιατί αποσκοπεί στην έτη και έτη ένωση, σύνδεση, κοινωνία με τον Θεό. Μάλιστα. Η αγάπη αυξάνεται. Η αγάπη δεν ελαττούται. Όπως μια φωτιά την οποία της βάζεις μέσα φρίγανα και της βάζεις πεζίνα και παίρνει. Και όταν φυσήσει και λίγο το αεράκι, τη μεταφέρει και ειδικά εδώ στην Κύπρο που έχουμε και πυρκαγιές, έχουμε εμπειρία το τι θα πει να ανάψει μια φωτιά και να πάρει το δάσος. Το ίδιο γίνεται στην καρδιά του μοναχού. Και το ίδιο θα πρέπει να γίνεται και στην καρδιά ενός έγκαμου, προς τη σύζυγό του και κατ' επέκταση προς τον Θεό. Η αγάπη αυξάνεται, δεν ελαττούται. Αποτελεί παράδειγμα και για τους υπόλοιπους μοναχούς. Και για τους υπόλοιπους μοναχούς ο ίδιος και για τον κόσμο όλο. Σίγουρα. Να πω και κάτι επιπροσθέτως, ότι το θέμα της μεγαλοσχημίας δεν είναι πρόσφατο φαινόμενο. Διότι πολλές φορές μπορεί να ξενεύει ότι τι είναι αυτά που μας λέτε, μεγάλο σχήμα και μεγαλοσχημία, και πού τα βρήκετε εσείς αυτά. Λοιπόν, οι θειασότες της Κυπριακής Αγιολογίας και οι θειασότες του Οσίου Νεοφύτου του Εγκλήστου μπορούν να βρουν μέσα στην τυπική διαθήκη του Οσίου την αναφορά περί μεγαλοσχήμων, που λέει στον έγκλειστο, το συμβουλεύει στις προτροπές του. Και όταν λέει θα φτάσεις να γίνεις κάτοχος της πνευματικής καταστάσεως, όταν θα γίνεις εγκρατής του πνευματικής σφαίρας, να αποκτήσεις τις αρετές, τότε λέει να ζητήσεις να γίνεις μεγαλόσχημος από τον οικείον επίσκοπο και να λάβεις το σχήμα. Και μου έκαμε εντύπωση, συγγνώμη, που πρόσφατα που το διάβαζα, που μίλησε και ο Άγιος Νεόφυτος περί των μεγαλοσχήμων. Στην Κύπρο. Απορεί πολλοί κόσμος πώς διοικείται ένα μοναστήρι. Συνήθως θεωρούν ότι υπάρχει ένας ηγούμενος, διατάζει, αποφασίζει για τα πάντα. Έτσι είναι τα πράγματα. Παραδείγματος χάρη εδώ το μοναστήρι σας με ποιον τρόπο διοικείται. Κοιτάξτε, το μοναστήρι διοικείται καταρχάς από τον Κύριο και την Θεοτόκο. Το γράφει ο Όσιος Νείλος στην τυπική του διαθήκη. Μάλιστα. Και ο ηγούμενος είναι εις τόπον και τύπον Χριστού και ο ηγούμενος ως ορατών ον διοικά το μοναστήρι. Ο ηγούμενος δεν είναι ένας αρχηγός μιας ομάδας και διατάσσει. Αλλά όπως το λέει, η ηγούμενος ηγείται, ο ίδιος πορεύεται την οδόν της πνευματικής ζωής και ο ίδιος αγωνίζεται να είναι έμπνευστής των πατέρων σε αυτήν την οδό και όπως ο Χριστός είπε, ως της θέλει ο πίσω μου ελθεί και ακολουθεί το μη, το ίδιο και ο ηγούμενος. Πορεύεται και λέει, ως της θέλει ο πίσω μου ελθεί. Και καλεί τους πατέρες, τον κάθε έναν άνθρωπο, με έμπνευση να τον ακολουθήσει στην οδόν του Κυρίου. Ναι, άκουσα ότι σε κάποια μοναστήρια υπάρχει και το λεγόμενο ηγούμενο συμβούλιο. Τι κάνει, ας πούμε, ποιος είναι ο ρόλος του, να συμβουλεύει απλά τον ηγούμενο, ο οποίος τελικά θα πάρει τις αποφάσεις. Κοιτάξτε. Δεν είναι κακό να παίρνει κάποιος αποφάσεις, χρειάζονται. Δεν προλάβετε. Αυτό θα έλεγα. Ότι σίγουρα κάποιος πρέπει να πάρει μια απόφαση. Και επειδή ο ηγούμενος είναι εκεί να πάρει τις αποφάσεις, και οι αποφάσεις δεν είναι απλώς, πώς να πούμε, παίρνει μια απόφαση και πρέπει όλοι να είναι στρατιωτάκια μπροστά του σε προσοχή και να τον υπακούουν. Αλλά τη ώρα που παίρνει μια απόφαση, έχει και την ευθύνη του λόγου
και της τοποθέτησης, το τι πρέπει να γίνει. Και λαμβάνει υπόψη τόσο τους ανθρώπους που έχει μπροστά του, με όλα τους τα δεδομένα, όσο και το γεγονός το οποίο υπάρχει, που πρέπει να πάρθει εκείνη η απόφαση και πάνω απ' όλα τον Ευαγγελικό Λόγο. Πάντως είναι δύσκολη η δουλειά του ηγουμένου από τη στιγμή που έχει μπροστά του ανθρώπους. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι δύσκολες γιατί χρειάζεται το θείο φωτισμό. Γι' αυτόν και εύχονται όταν τον βάζουν στον θρόνο, του εύχονται ο Θεός να τον φωτίζει και του δίνουν και τη ράβδον, ο Θεός να τον φωτίζει να καθοδηγά το πίμνιο. Και η ράβδο, εκείνο που του δίνουν είναι και ράβδος και βαχτηρία. Η ράβδος για να παιδεύει και να σοφρονίζει και η βαχτηρία για να στηρίζει. Διπλός ο ρόλος της. Ναι, διπλός ο ρόλος της και πολύ δύσκολος ο ρόλος του ηγουμένου. Και ο Θεός να τον φωτίζει πάντοτε μαζί με τις πρεσβείες των Αγίων, πάντων των Αγίων και της Παναγίας μας πάνω απ' όλα, να φέρει εις πέρα στο έργο του. Φαντάζομαι ότι με τον ίδιο τρόπο που είναι ελεύθερος κάποιος να ακολουθήσει τον μοναχισμό, με τον ίδιο τρόπο μπορεί και να τον εγκαταλείψει. Δηλαδή ένας μοναχός να φύγει από το μοναστήρι. Δεν υπάρχει κάποιος κανόνας που λέει ότι είναι υποχρεωμένος ή θα υποστεί κάποιες κυρώσεις γιατί έφυγε από το μοναστήρι. Λέει ο Απόστολος Παύλος, επελευθερία εκλήθημε. Είμαστε ελεύθεροι. Και στην ελευθερία μας μπορούμε και να εισέλθουμε και να εξέλθουμε. Όπως και σε ένα γάμο κάποιος μπορεί ελευθέρως να παντρευτεί μια κοπέλα και μετά τη χωρίσει, τότε και στο μοναχισμό. Κάποιος μπορεί ελευθέρως να εισέλθει και κάποια στιγμή ελευθέρως να εξέλθει. Πιστεύετε ότι μπορεί να γίνει πλήση εγκεφάλου σε έναν νέο για να είναι στο μοναστήρι? Είναι εύκολο πράγμα? Όχι, δεν είναι, όχι εύκολο. Αυτό το πράγμα είναι μόνο για γελία, για να το λέμε και να γελάμε. Αποκλείεται να γίνει αυτό το πράγμα. Τι έχεις να προτείνεις του άλλου για να του κάνεις πλήση εγκεφάλου και να το βάλεις στο μοναστήρι? Θα το πεις, δεν θα έχεις ίντερνετ, δεν θα έχεις κομπιούτερ, δεν θα έχεις αυτοκίνητο, δεν θα έχεις λεφτά, δεν θα έχεις τηλέφωνο, δεν θα έχεις... καφετέριες, κλαμπ και όλα αυτά. Δεν θα τα έχεις. Και θα είσαι στο μοναστήρι, έχει αυτό το πρόγραμμα, γι' αυτόν έρχονται και δοκιμάζει ο καθένας να δει τον εαυτόν του. Έχεις αυτό το πρόγραμμα, θα είσαι στην εκκλησία τόσες ώρες, θα κάνεις αυτά τον κανόνα σου, τα πνευματικά σου, την ακολουθία σου, το διακόνημα σου, την εργασία σου. Και τι έχει να του προσφέρει για να του κάνει πλήση εγκεφάλου, τι έχει να του τάξει? Τίποτε δεν έχει. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα ως πλήση εγκεφάλου. Ούτε και να το φοβερήσει υπάρχει. Να του πει κάτι για να το φοβερεί, να το φοητσάσει. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μπορέσει να κάνει πλήση εγκεφάλου στον άνθρωπο να πάει να γίνει μοναχός. Εξάλλου έχει την ελευθερία του. Και η ελευθερία του του δίνει το δικαίωμα να δοκιμάσει και αν χρειαστεί περισσότερο χρόνο ο ίδιος μπορεί να τον ζητήσει, αλλά και αν εμείς δούμε ότι το παιδί αυτό θα ταλαιπωρηθεί να μείνει στον μοναχισμό, θα το συμβουλέψουμε. Παιδί μου, κοίταξε, θα ταλαιπωρηθείς στον μοναχισμό. Καλύτερα να πας να κάνεις οικογένεια και πάλι και εκεί αγιάζεις. Υπάρχει ο κίνδυνος κάποιος νέος από ενθουσιασμό να έρχεται κι εσείς να διακρίνετε ότι δεν θα μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της μοναχικής ζωής? Ο χρόνος θα δείξει όλα. Ακριβώς. Και στον ίδιο τον άνθρωπο που έρχεται να ψάχνει τον εαυτό του να δει κατά πόσο μπορεί να γίνει μοναχός και αν του αναπαύει ο μοναχισμός, και στον ηγούμενο ο οποίος θα τον παρατηρήσει και θα τον παρακολουθήσει πώς θα πάει στη ζωή του και αν κάνει. Είναι αλήθεια ότι το μοναστήρι σας κάποτε έμοιαζε με εγκατελειμμένο. Σήμερα υπάρχει μια μεγάλη αδερφότητα που, αν δεν κάνω λάθος, επάντρωσε και άλλα μοναστήρια. Ο κυπριακός μοναχισμός τις τελευταίες δεκαετίες έχει πάρει τα πάνω του. Έτσι ακριβώς είναι τα πράγματα? Πώς βλέπετε εσείς την κατάσταση που υπάρχει στην Κύπρο όσον αφορά τον μοναχισμό? Αυτό που είχε γίνει το 1963 στο Άγιο Όρος, όταν είπαν ότι θα γιορτάσουμε τα 1000 χρόνια και είναι ο θάνατος του Αγίου Όρους, και όμως μετά έγινε ένα θαύμα,
ένα μεγάλο θαύμα. Το ίδιο λοιπόν έγινε και με την Κύπρο. Όπως είπετε, έφτασε η κατάσταση να είναι λίγο απελπιστική, μπορούμε να πούμε, και από κτηριακής και από ανθρώπινου δυναμικού πλευράς στα μοναστήρια αξιοθρήνητοι. Ήταν λίγοι πατέρες, ήταν τα μοναστήρια σε άθλια κατάσταση, όχι όλα, κάποια. Ευλόγησε ο Θεός και η Παναγία μας και μετά άρχισε να γίνεται ένα θαύμα και στην Κύπρο. Και δεν είναι η πρώτη φορά που έγινε αυτό. Είχε γίνει και πιο παγιά. Αν κοιτάξουμε ιστορικά θα δούμε ότι και το Σταυροβούνι είχε φτάσει σχεδόν στην παρακμή με ένα-δύο πατέρες τον περασμένο αιώνα και επανδρώθηκε από τον Διονύσιο, τον πατέρα Διονύσιο, ο οποίος είχε κάνει και έναν σημαντικό χρονικό διάστημα της ζωής του στο Άγιον Όρος. Και ερχόμενος επάντρωσε το μοναστήρι και το μοναστήρι άνθησε. Και έφερε και το τυπικό του Αγίου Όρους. Και έφερε και το τυπικό, το οποίο μεταλαμπάδευσε και στην Τροοδίτισσα. Άρα το να υπάρχουν κάποια σκαμπανεβάσματα όπως το καρδιογράφημα λίγο πάνω λίγο κάτω μπορούν να συμβούν. Και αυτά συμβαίνουν, είναι μέσα στην πρόνοια του Θεού, ο οποίος θέλει πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα τη σωτηρία του ανθρώπου και τον αγιασμό του. Ναι, κάποτε είναι αλήθεια ότι ακολουθούσαν τον μοναχισμό, πήγαιναν στα μοναστήρια για καθαρά και σκοπούς επιβίωσης. Ιδιαίτερα στις πρώτες δεκαετίες, θα έλεγα, του 20ου αιώνα, σήμερα η απόφαση να ακολουθήσει κάποιος τον μοναχισμό είναι μια απόφαση γνήσια. Πηγαίνει για να ακολουθήσει την ασκητική ζωή της Εκκλησίας. Και εδώ υπάρχει μια ποιοτική διαφορά στην άνθηση σήμερα του Κυπριακού μοναχισμού. Και θα έλεγα ότι συνέβαλε τις τελευταίες δεκαετίες σε αυτόν, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, η παρουσία του Μητροπολίτη Λεμεσού. Ο ερχομός του από το Άγιο Όρος σημάδεψε παράλληλα και την άνθηση του μοναχισμού. Ξέρω ότι το μοναστήρι αυτό είχε την ευλογία να τον έχει ηγούμενον του, ξέρω ότι είναι ο πνευματικός σας πατέρας, αλλά είναι όμως και μια πραγματική αλήθεια. Δηλαδή το να πούμε αυτή την αλήθεια σημαίνει ότι πενεύουμε έναν άνθρωπο έτσι απλώς για να πούμε κάποια καλά λόγια, αλλά είναι πραγματικότητα. Είπετε δύο πράγματα και να σας απαντήσω και στα δύο. Καταρχάς, πολλοί άνθρωποι, κληρικοί, ιερωμένοι, επέδρασαν καταλυτικά στην αύξηση του μοναχισμού ανά την Κύπρο, διότι συνδέθηκαν με Αγίους Γέροντες. Και αυτόν έπαιξε ρόλο όχι μόνο για τον Μαχαιράν, αλλά και για τα άλλα τα μοναστήρια, τα οποία ο Μητροπολίτης Λεμεσού δεν ήταν ο πνευματικός τους πατέρας. Και εκείνοι οι γεροντάδες, οι γέροντες εκείνες στα μοναστήρια σχετίζονταν με Αγίους. Και αυτό το πράγμα είναι που έπαιξε σημαντικό ρόλο. Όσον αφορά εκείνο που είπατε στην αρχή περί του ότι πολλά παιδιά εισήρχονταν στο μοναχισμό λόγω ανάγκης, να σας πω ότι ναι, έτσι γινόταν από τους γονείς τους, πλην όμως υπάρχει η εξής λεπτομέρεια, την οποία τουλάχιστον εμείς ιστορικά την γνωρίζουμε από το μοναστήρι μας. Μία οικογένεια ήταν πολύ μελής και έστειλε 2 παιδιά της στον Μαχαιρά. Το έναν επέστρεψε πίσω και το άλλον έμεινε. Άρα και εκείνος που έμεινε δεν έμεινε μόνο λόγω επιβίωσης, αλλά κάτι μέσα του είχε μία σπίθα. Όπως επίσης και σε άλλες περιπτώσεις, στα άλλα τα μοναστήρια. Δεν έμεναν όλοι όσοι επήγαιναν, αλλά και εκείνοι που έμεναν μπορεί να πήγαιναν εξ ανάγκης, όμως κάτι τους εκρατούσε εκεί. Αποκλείεται να έμεναν χωρίς να έχουν εκείνον το κάτι. Και εκείνον το κάτι ήταν αυτό που αναφέραμε προηγουμένως, την κλίση. Μια κλίση θα είχα σίγουρα και την ευλογία του Θεού, διότι ου πάντες χωρούσε τον λόγον τούτο. Αλής δε τότε. Η χάρις του Θεού πάντα θα βρει τον τρόπο. Η χάρις του Θεού. Υπάρχουν και μεγάλα αναστήματα μπορούμε να πούμε σήμερα στον Κυπριακό μοναχισμό, όπως παραδείγματος χάρη ο καθηγούμενος του Σταυροβουνίου. Και ο καθηγούμενος
της Τροοδίτισσας, Και ο- Άγιοι άνθρωποι. Και ο Γέροντας Γαβριήλ, Και ο Γέροντας Γαβριήλ που εκοιμήθηκε. Και άλλοι Άγιοι άνθρωποι, οι οποίοι είναι ζωή και αγωνίζονται. Έχουμε ανάγκη να ακούμε τέτοια ονόματα, ότι υπάρχουν και στην Κύπρο τέτοια αναστήματα, γιατί κυρίως μιλούμε για το Άγιον Όρος, μιλούμε για άλλες ορθόδοξες εκκλησίες. Εδώ για τους δικούς μας είναι καιρό να όχι να τους προβάλλουμε, απλώς να μιλήσουμε για την ύπαρξή τους, ότι και εδώ γίνεται ένας πνευματικός αγώνας, ένας σημαντικός πνευματικός αγώνας, που με την προσευχή τους ωφελείται ολόκληρος ο λαός μας. Μάλιστα. Υπάρχουν Άγιοι άνθρωποι και μοναχοί και λαϊκοί που σχετίζονται με τα μοναστήρια και είναι όντως Άγιοι, αλλά είναι αφανείς. Διότι η αγιότητα δεν χρειάζεται διαφημίση. Αλλά που μόνη της, ως έχουσα την ζωή και ως έχουσα την αλήθεια, κυκλοφορεί, φωτίζει και τις καρδιές οι οποίες είναι έτοιμες να την αποδεχτούν, τις πληροφορεί. Είχετε πει προηγουμένως για τη σχέση αυτών των ανθρώπων που βοήθησαν στην άνθηση του Κυπριακού μοναχισμού με μεγάλες αγίες μορφές, και έχω την εντύπωση ότι αναφερόσασταν στο Άγιον Όρος, σε μορφές που έζησαν όχι κατά ανάγκη του Αγίου Όρους. Υπάρχουν και Άγιες μορφές, τις οποίες άνθρωποι που είναι σήμερα στα μοναστήρια σχετίστηκαν με Αγίους ανθρώπους, οι οποίοι αυτοί είτε ήταν κληρικοί, είτε ήταν λαϊκοί. Ναι. Τι είναι το Άγιον Όρος για σας? Το λέει η λέξη, Άγιον Όρος. Το Άγιον Όρος είναι ένας χώρος ο οποίος σχετίζεται άμεσα με την Κύπρο. Κοιτάξτε, επειδή δεν τον έχουμε μελετήσει επαρκώς, γι' αυτό θεωρούμε ότι είναι κάτι ξεχωριστό από την Κύπρο. Αλλά ιστορικά αν δούμε, η Κύπρος σχετίζεται με το Άγιον Όρος από τον 1ο αιώνα. Από τον 1ο αιώνα. Η παράδοση λέγει ότι η Παναγία, ερχόμενη στην Κύπρο να συναντήσει τον Άγιον Λάζαρο, μετά επήγε στο Άγιον Όρος. Μάλιστα. Και εκεί ζήτησε από τον Υιόν της να της δώσει το Άγιον Όρος ως τόπον όπου θα αναπαύονται οι άνθρωποι του Θεού, οι εκλεκτοί του Θεού. Μάλιστα. Και αν εκείνον είναι Άγιον Όρος, η Κύπρος ονομάστηκε νήσος Αγίων. Άρα έχουμε έναν Άγιον Όρος και μία Αγία νήσο. Και όπως εκεί είναι το περιβόλεν της Παναγίας, που λέγεται της Παναγίας, μπορούμε να πούμε ότι και η νήσος Κύπρος είναι το νησί της Παναγίας. Διότι ήρθε εδώ η Παναγία στο νησί, ευλόγησε το νησί, όπως επήγαινε και ευλόγησε και το Άγιον Όρος. Άρα έχουμε μία σύνδεση από τον 1ο αιώνα. Ιστορικά, με τις πληροφορίες οι οποίες μας δίδονται από τα διάφορα χειρόγραφα ή τέλος πάντων από τα διάφορους κώδικες, βλέπουμε ότι υπάρχουν βιβλία, κώδικες, που ανήκαν σε Κυπρίους επισκόπους και βρίσκονται τώρα στο Άγιον Όρος. Και υπάρχουν καταγεγραμμένοι σε διάφορες μονές, όχι μόνο τώρα, αλλά τουλάχιστον εδώ και 250 χρόνια, Κύπροι σε αγιορείτικες μονές, τουλάχιστον 250 χρόνια. Άρα λοιπόν δεν πρέπει εμείς οι ίδιοι να το αποσιωπούμε πρώτα και δεύτερον να το διαχωρίζουμε. Εάν πενευόμαστε και χαιρόμαστε διότι υπάρχει σχέση με τα Ιεροσόλυμα και οι Κύπροι πήγαιναν στα Ιεροσόλυμα εδώ και τόσα χρόνια και η Κύπρος αποτελούσε τον διαμετακομιστικών σταθμών Ρωσίας-Ιεροσολύμου. Οι Ρώσοι έρχονταν πρώτα στην Κύπρο και στρέπαιναν στα Ιεροσόλυμα. Κάμναν προσκύνημα και στην Κύπρο. Και αν η Αγία Ελένη, φεύγοντας από τα Ιεροσόλυμα, σταμάτησε στην Κύπρο, που ήταν μέσα στην πρόνοια του Θεού, και άφησε τα τίμιο ξύλων και την Αγία Γκάνναβη και τα άλλα αγιάσματα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, τότε γιατί να διαιρούμε και να μην συνάπτουμε τις σχέσεις. Και μάλιστα να χαιρόμαστε που έχουμε, αυτές τις ευλογημένες άγιες σχέσεις και να τις επαυξάνουμε. Λοιπόν. Εδώ πρέπει να είστε ένα κοινόβιο μοναστήρι. Είμαστε κοινόβιο μοναστήρι. Απ' αρχής ο Άγιος Νείλος, ο χτίτορας μας, στην τυπική του Διαθήκη λέει περί του κοινοβίου τούτου. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του κοινόβιου μοναστήριου? Να σας πω ότι στην Κύπρο
Από ό,τι έχω αντιληφθεί μελετώντας δεξιά-αριστερά κάποια ιστορικά βιβλία, δεν υπήρχε με την αυστηρή έννοια του όρου ιδιόρυθμο, με την αυστηρή έννοια του όρου. Υπήρχε μια κατάσταση ιδιορυθμίζουσα, αλλά όχι έναν ιδιόρυθμο. Και αυτό προέκυψε κυρίως επί τουρκοκρατίας. Το κοινόβιο, όπως το λέει η λέξη, έχουν όλοι οι πατέρες κοινών βίων. Και ο κοινός βίος είναι κυρίως σε 3 επίπεδα, σε 3 χώρους, σε 3 παλέστρες πνευματικές. Και η μία είναι η εκκλησία, η άλλη είναι το διακόνημα και η άλλη είναι το κελί. Υπάρχει κοινή ουράνια τράπεζα και κοινή επίγεια τράπεζα, υπάρχει κοινός χώρος συνεργασίας και υπάρχει και ο προσωπικός χώρος, στον οποίο ο άνθρωπος προσεύχεται στη σχέση και ισχυροποιεί τη σχέση του με τον Θεό, έχει την ιδιαίτερη του αυτή σχέση με τον Θεό και την ίδια στιγμή στον δικών του μικρών χώρων προσεύχεται και για όλη την αδελφότητα και για όλον τον κόσμο. Ένας μοναχός σε έναν κοινόβιο μοναστήρι μπορεί να έχει δική του περιουσία. Αφού είναι κοινόβιο, δεν έχει δική του περιουσία. Και αυτό το πράγμα το εξαγάγουμε από τις Αγίες Γραφές. Δεν λέει ότι οι πρώτοι χριστιανοί μετά την ανάληψη του Κυρίου, όπου τους είχαν οργανώσει οι Άγιοι Απόστολοι, είχαν άπαντα κοινά. Και δεν λέει ότι πήγαν και το απολούσαν όπως εγκομιάζεται ο Απόστολος Βαρνάβας. Είχε ένα χωράφι, λέει, και το επόλυσε και την αξία του την έβαλε στο κοινό ταμείο για τις ανάγκες όλων των ανθρώπων της κοινότητας. Μα ήταν πολύ προχωρημένοι οι πρώτοι χριστιανοί όσον αφορά τον τρόπο διαχείρισης της περιουσίας. Τώρα βέβαια ακούγεται εντελώς έτσι τρελό για την εποχή μας αυτό το πράγμα, αλλά η θεϊκή τρέλα των πρώτων μοναχών ήταν τέτοια που οδήγησε ακόμα και στην κοινοκτημοσύνη. Και η θεϊκή τρέλα των τότε Αγίων μπορεί να εφαρμοστεί και σήμερα με άλλη θεϊκή τρέλα των σημερινών Αγίων. Η θεϊκή τρέλα που είναι η χάρις του Θεού, που ελκύει τις καρδίες στο να ακολουθήσουν την οδόν Κυρίου, ανέκαθε διαχρονικά υπάρχει στην Εκκλησία και παρακινεί τις φιλόθεες ψυχές, τις φιλόχρηστες ψυχές να ακολουθήσουν τον ίδιο δρόμο που ακολούθησαν και οι ομώνυμοι τους, εκείνοι που φέρουν τα ονόματα τους, και όπου ο ίδιος ο Κύριος χάραξε και δίδαξε. Είναι αλήθεια ότι στην Κύπρο δεν έχουμε αναχωρητισμό. Μπορεί να έχουμε αναχωρητισμό σε εισαγωγικά όσον αφορά την ασκητική ζωή ενός ανθρώπου στην κατηδία προσπάθεια του, αλλά έτσι αναχωρητές που να φεύγουν μόνοι τους, τις τελευταίες δεκαετίες δεν νομίζω να έχουμε. Είχαν προηγουμένως, ναι, υπάρχουν παραδείγματα προηγουμένως. Γιατί αυτόν το μορφή μοναχισμού δεν υπάρχει σήμερα στην Κύπρο? Ποιοι είναι οι λόγοι, νομίζω? Τα δεδομένα παγκοσμίως έχουν αλλάξει. Παλαιά υπήρχε η έρημος και ήταν όντως έρημος. Ήταν αδύνατο να πάνε οι άνθρωποι εκεί. Σήμερα και στην έρημο πηγαίνουν. Και μάλιστα όχι μόνο πηγαίνουν, κατασκηνώνουν. Το ίδιο συμβαίνει και στην Κύπρο. Παλαιά ο μαχαιράς ήταν έρημος. Ήταν μακριά από τον κόσμο. Η πρόσβαση του ήταν δύσκολη. Κάποιος που θα ερχόταν εδώ πέρα, αν γνωρίζει πώς ήταν εκείνη η εποχή, διότι υπάρχουν κάποια στοιχεία που διατηρούνται σήμερα στον περιβάλλοντα χώρων που δείχνουν πώς έρχονταν οι άνθρωποι, τις διαδρομές, τα μονοπατάκια. Λοιπόν, μέσα σε αυτά τα δύσκολα μονοπατάκια πρέπει να έρθουν στον μαχαιρά, που δεν ήταν εύκολο. Λοιπόν, και ήταν πιο εύκολο να γίνει ο αναχωρητισμός, ο εγκλισμός κτλ. Όπως και ο Άγιος Νεόφυτος. Τώρα το μοναστήρι του είναι γύρω-γύρω, έχει σπίτια. Την εποχή εκείνη ήταν έρημος. Όμως, ο αναχωρητισμός δεν είναι μόνο ο εξωτερικός, αλλά και ο εσωτερικός. Και ένας μοναχός ο οποίος μπαίνει στο κελί του και αναχωρεί από τα του κόσμου πράγματα για να μιλήσει με τον Θεό, είναι και αυτός ένας αναχωρητής. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι υπάρχει στον τρόπο ζωής του κάθε μοναχού μπορεί να υπάρξει.
Το ίδιο, συγγνώμη, μπορεί να συμβεί και στους αδελφούς μας οι οποίοι είναι κάτω στον κόσμο και αγωνίζονται. Όταν μετά που θα κοιμήσουν τα παιδιά τους θα αναχωρήσουν στο μικρό τους προσευχητάριο ή θα αναχωρήσουν, ξέρω εγώ, θα καθίσουν στην καρέκλα τους για να διαβάσουν το μικρό τους απόδειπνο ή τη μικρή τους προσευχή. Δεν είναι και αυτούς ένας μικρός αναχωρητισμός? Ίσως εκεί μπορεί να συναντήσουν περισσότερους, ξέρετε. Μπορεί. Κανένας, ο Θεός ξέρει. Σίγουρα. Είσαστε ένα από τα 3 που έγιναν 4 τελευταία σταυροπηγειακά μοναστήρια. Ο Μαχαιράς, ο Κίκος, ο Άγιος Νεόφυτος και πρόσφατα και ο Απόστολος Βαρνάβας. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Πρώτα είναι ο Κίκος και μετά ο Μαχαιράς. Καλά, εντάξει, είπα... Απλώς... Είμαι στον Μαχαιρά, έφερα τον Μαχαιρά. Κατά τάξη είναι πρώτα η Ιεράμονη Κίκου, μετά η Ιεράμονη Μαχαιρά, μετά η Ιεράμονη Αγίου Νεοφύτου, τα οποία είναι τα παλαιά σταυροπήγια, και ακολούθως είναι ο Άγιος Απόστολος Βαρνάβας, το μοναστήρι του Αποστόλου Βαρνάβα. Σταυροπήγια μοναστήρια λέγονται εκείνα τα μοναστήρια που έχουν 2 χαρακτηριστικά στοιχεία. Έναν είναι ότι στα θεμέλια τους υπάρχει ο σταυρός. Πίγνεται σταυρός. Και αυτός ο σταυρός μπορεί να γίνει και στα όλες τις εκκλησίες. Δωρίζεται από κάποιον αυτός ο σταυρός. Αλλά αυτός ο σταυρός, λοιπόν, δίδεται καταρχάς στην εποχή εκείνη από τον αυτοκράτορα. Ακολούθως επικυρώνεται από τον τοπικό αρχιερέα. Και μετά, κατ' επέκταση, αυτόν το χαρακτηριστικό, τέλος πάντων, ιδίωμα ή την χαρακτηριστική ιδιότητα που δίδεται στο μοναστήρι είναι το αυτοδιοίκητο. Να πούμε ότι είπαμε προηγουμένως, και ίσως μπορεί να ακουστεί λίγο παράξενο, ότι είναι ο τοπικός αρχιερέας που δίδει το σταυροπήγιο. Αν κοιτάξουμε τόσο την τυπική διαθήκη του Αγίου Νεοφύτου του Εγκλήστου, όσο και την τυπική διαθήκη του Αγίου Νείλου, θα δούμε ότι είναι ο τοπικός επίσκοπος που επικύρωσε το σταυροπήγιο που έδωσε ο αυτοκράτορας. Ναι, αλλά την αρμοδιότητα μετά την έχει ο αρχιεπίσκοπος. Όχι, ο αρχιεπίσκοπος έχει μόνο το μνημόσυνο. Το μνημόσυνο. Την αυτοδιοίκηση, την διοίκηση την έχει ο εκάστοτε ηγούμενος και την εκλογή του εκάστοτε ηγουμένου την έχει η αδελφότητα. Ο εκάστοτε αρχιεπίσκοπος ενθρονίζει τον ηγούμενο και μνημονεύεται όσο ο οικείος επίσκοπος έχει την αναφορά του ονόματος. Αυτό λέει και ο Άγιος Νείλος στην ποική του διαθήκη. Ότι ο αρχιεπίσκοπος θα έχει μόνο την αναφορά, δηλαδή μνημονεύεται. Ναι. Δεν υπάρχει έλεγχος των οικονομικών της Μονής. Το έλεγχος των οικονομικών της Μονής υπάρχει από το ΚΕΤ, που είναι το Κεντρικό Εκκλησιαστικό Ταμείο, στο οποίο ελέγχει όλες τις Μητροπόλεις και τα σταυροπήγια. Δεν ελέγχεται δηλαδή η Μονή κατευθείαν από την Αρχιεπισκοπή, αλλά ελέγχεται από το Κεντρικό Εκκλησιαστικό Ταμείο. Ωραία. Εδώ στην Κύπρο υπάρχει ένα μεγάλο κεφάλαιο που έχει να κάνει με τη βιολογική οικογένεια των μοναχών. Όταν αποφασίσει κάποιος να ακολουθήσει τον μοναχισμό, το μοναστήρι που επιλέγει έρχεται καθόλου σε επαφή με τους οικείους του ή θεωρεί ότι είναι απόφαση του ίδιου ελεύθερη που δεν εξαρτάται από τους οικείους του, γι' αυτό δεν υπάρχει και λόγος να έρθει σε οποιαδήποτε επαφή με τους οικείους του μοναχού. Οι γονείς και οι συγγενείς του κάθε ενός μοναχού μπορούν να έρθουν να τον επισκεφθούν στο μοναστήρι τις ώρες τις οποίες μπορούμε και βλέπουμε τους επισκέπτες. Πρωινές ώρες και κάποιες φορές και απογευματινές όταν βολεύει, διότι τα απογεύματα έχουμε τις ακολουθίες και ίσως είναι λίγο δύσκολο. Όμως μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να έρθει να τον δει, φτάνει να μπορεί και ο αδελφός, ο συγγενής του. Το παιδί να δει τους γονείς του, τους συγγενείς του, των αδελφών του. Δεν έχει περιορισμούς και αποκλεισμούς. Και έχουν την επικοινωνία τους στην προσωπική. Δεν τους ελέγχει κανένας. Μπορούν να καθίσουν άνετα στο αρχονταρίκι. Υπάρχουν αρκετοί χώροι να καθίσουν, να μιλήσουν, να τους κεράσει. Ναι. Το μοναστήρι δεν θα ρωτήσει όμως τον πατέρα ή την μητέρα αν εγκρίνει
την απόφαση του παιδιού τους να ακολουθήσει τον μοναχικό βίο. Κοιτάξτε, τούτο το πράγμα δεν είναι μέσα στους κανόνες που διέπουν τον μοναχισμό. Να ρωτούν τους γονείς αν εγκρίνονται. Εξάλλου, όποιος θα πάει στο μοναστήρι να γίνει μοναχός έχει ηλικία. Και αφού έχει ηλικία και είναι νόμου ηλικίας, έχει και δικαιώματα, έχει ελευθερίες και μπορεί κάλλιστα από μόνος του να αποφασίσει. Και δεν μπορεί το μοναστήρι να του στερήσει αυτή τη δυνατότητα. Όχι. Όπως ούτε τους δικούς του ο άνθρωπος, άμα θέλει, δεν τους ακούει και κάνει αυτό που επιθυμεί. Σε περιπτώσεις σοβαρών ασθενειών ή θανάτου, τους προτρέπεται να επισκεφθούν τους Επισκέπτονται και τους δικούς τους και μπορούν να πάνε και στην κηδεία. Το ίδιο υπάρχει, φαντάζομαι, και αντίστροφα, όταν κάποιος αδελφός της Μονής είναι ασθενή και μπορούν να έρθουν να τον επισκεφθούν. Το επισκεφθούν και να γνωρίζουν ότι σε ποια κατάσταση βρίσκεται. Αυτό που παρατηρείται τα τελευταία χρόνια είναι πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί κόσμος, πλησιάζει στα μοναστήρια, επισκέφτεται τα μοναστήρια. Δημιουργεί έτσι σχέσεις με μοναχούς, με τους καθηγουμένους των μοναστηριών κτλ. Αυτή η μεγάλη ανάγκη που υπάρχει σήμερα, πώς την διαχειρίζεστε οι μονές, γιατί είναι μια πρόκληση για τα μοναστήρια να είναι ανοιχτό στην κοινωνία και ταυτόχρονα να στηρίζει την κοινωνία και να βοηθάει και τους ανθρώπους που βρίσκονται έξω από αυτό στην πνευματική του ζωή. Αυτό τα τελευταία χρόνια είναι πολύ έντονο στην Κύπρο. Ο κυπριακός λαός είναι λαός με περιεχόμενο. Είναι λαός ο οποίος έχει μέσα του τον Θεό και αναζητά τον Θεό. Και ο Θεός που είναι παρόν στους Αγίους τόπους, και όταν λέμε Αγίους τόπους εντός Κύπρου, και στα μοναστήρια και στις εκκλησίες και στα προσκυνήματα, ελκύει τις ψυχές των ανθρώπων να τον επισκεφθούν. Γι' αυτό γίνεται τούτη η κίνηση. Οι άνθρωποι ψάχνουν και ζητούν απεγνωσμένα, μπορούμε να πούμε, να αισθανθούν και να βιώσουν τον Θεό. Γι' αυτό επισκέπτονται τα μοναστήρια. Σχετίζονται με τους μοναχούς, σχετίζονται με τον ηγούμενο, με τους πνευματικούς των μοναστηριών, να εξομολογηθούν, να πάρουν την ευλογία του Θεού, τη χάρη του Θεού και να ευλογηθεί η ζωή τους σε όλα τα επίπεδα. Έρχονται πολλοί άνθρωποι να παρακαλέσουν για το γάμο τους, να ευλογηθεί ο γάμος τους, να παρακαλέσουν να έχουν, να τεκνογονήσουν, να παρακαλέσουν να έχουν καλά παιδιά, ευλογημένα παιδιά, να παρακαλέσουν τα παιδιά τους να μάθουν γράμματα. Και υπάρχουν διάφορες ευχές όπου διαβάζονται, ανάλογα με την περίπτωση, να παρακαλέσουν για τις ασθένειες τους. Και μετά, επειδή κουράζονται κάτω στον κόσμο, ως έλαφος διψώσα ψάχνει να βρει πηγήν ύδατος ζωής αλλομένου, η ζωή είναι αιώνιον. Διότι τα άλλα τα νερά είναι πρόσκαιρα, όπως είπε ο Χριστός στη Σαμαρίτιδα. Να πιείς, να ξαναδιψάσεις. Το νερό που θα σου δώσω εγώ, θα πιείς και δεν θα ξαναδιψάσεις ποτέ. Γι' αυτό και ο λαός μας έχει αυτό μέσα του το περιεχόμενο. Είναι δοχείων μεγάλων, δοχείων ικανών να χωρέσει μέσα το Θεό. Και είναι αλήθεια ότι ο μοναχισμός έχει τη δυνατότητα να μεταγγίσει την πραγματική περιουσία του, που είναι η άσκηση, είναι η πνευματικότητα. Και αυτή την αυθεντικότητα που υπάρχει στην μοναχική ζωή είναι που σφρίζεται ο κόσμος από κάτω και πλησιάζει στο μοναστήρι. Δίνει προτάσεις και προεκτάσεις ζωής, ούτως ώστε να έχουν νόημα η ζωή και να έχει και ανταπόκριση πνευματική. Και είναι αυτό που απουσιάζει, είναι αλήθεια, γέροντα, από τη ζωή μας. Η άσκηση, η ασκητικότητα στον κόσμο θεωρούμε ότι, ότι είναι δεδομένη μόνο για τα μοναστήρια. Θα μου πείτε, ο κάθε άνθρωπος όμως κάνει τη δική του άσκηση μέσα από τα προβλήματα που έχει. Αλλά έτσι και η προσευχή, η νηστεία... Ξέρετε ποια είναι η μεγαλύτερη άσκηση που έχει ο άνθρωπος σήμερα? Στη μονή ή στον κόσμο? Στον κόσμο. Στον κόσμο.
Ξέρετε ποια είναι η μεγαλύτερη άσκηση? Ποια? Ο πόνος της καρδιάς. Ο άνθρωπος έχει πολύ θλίψη. Μπορεί να μην πολύ νηστεύει, μπορεί να μην πολύ προσεύχεται, αλλά ζει μεγάλον πόνο στην καρδία του. Ο πόνος αυτός ανοίγει την καρδία να δεχτεί τον Θεό. Γι' αυτόν και οι άνθρωποι τρέχουν. Και επειδή έχουν τούτον τον πόνο και τούτος ο πόνος τους δημιουργά το άνοιγμα, όταν πλησιάσουν στα μοναστήρια ή στους πνευματικούς, στην εκκλησία, και στα μοναστήρια αλλά και στην εκκλησία ευρύτερα, στους πνευματικούς της εκκλησίας κτλ., έστω και αν δεν νηστεύουν, έστω και αν δεν προσεύχονται, κατά ένα θαυμαστό τρόπο ξεκινούν να κάνουν την άσκηση της εκκλησίας. Είναι αλήθεια ότι ο μοναχισμός σήμερα έρχεται να αναπληρώσει ελλείμματα της ενοριακής ζωής, της κοινοτικής ζωής που πλέον δυσκόλεψε πάρα πολύ. Και γι' αυτό βρίσκει καταφύγιο ο πιστός στα μοναστήρια. Ίσως αν μπορούσε, αν υπήρχαν τούτα τα δεδομένα μέσα στον κόσμο, να άφηνε και λίγο πιο ήσυχους, να μην ενοχλούσαν τόσο πολύ τους μοναστηριακούς χώρους. Να σας πω, ανέκαθεν τα μοναστήρια ήταν και κοντά και μακριά. Και ο λόγος είναι διότι οι άνθρωποι έχουν τα τυπικά της ζωής τους και μπορούν μέσα από τα τυπικά της ζωής τους να αγιάσουν, φτάνει να παραμείνουν στα όρια του Ευαγγελίου, τα οποία ο Θεός επιτρέπει πολλά πράγματα να γίνονται. Αλλά η αμαρτία βρίσκεται έξω από τα όρια. Και επειδή οι άνθρωποι ως ψυχοσωματικές οντότητες δεν εξαρκούνται μόνο στο φαγητό και στο ποτό και στον ύπνο, αλλά χρειάζεται η ίδια τους η ψυχή, η ανάγκη εσωτερική να τροφοδοτηθεί, πηγαίνουν και στις εκκλησίες και συμπληρώνουν, όπως πολύ σωστά το είπετε, τις ανάγκες τους πηγαίνοντας και στα μοναστήρια. Και είναι ευλογία Θεού, διότι στην Κύπρο έχουμε αρκετά μοναστήρια. Να σας πω μόνο ότι παλαιά υπήρχαν πολλαπλάσια μοναστήρια και πολλά είναι και άγνωστα. Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχει σε ένα κώδικα μία αναφορά για μία Παναγία Ελεούσα, ένα μοναστήρι Παναγία Ελεούσα, δεν θυμάμαι τώρα το επώνυμο της Παναγίας, η οποία είναι άγνωστη. Και λέει ο καθηγούμενος νεόφυτος ιερομόναχος αντέγραψε αυτόν τον κώδικα που είναι ηγούμενος στο τάδε μοναστήρι στην Κύπρο. Της Κύπρου αυτό το μοναστήρι. Δεν μιλούμε για άλλα. Όπως επίσης, τώρα που πρόσφατα κάνουμε την έρευνα για τον Αρχιεπίσκοπο Κυπριανών και τους συναυτομαρτυρηθέντες. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο αυτό και πρέπει κάποτε να ανοίξει. Κατά τον 1821 έχουμε εντοπίσει ηγουμένους και έχουμε εντοπίσει μοναστήρια τα οποία εμπολής είναι άγνωστα, εμπολής. Τώρα είναι γνωστά μπορεί να είναι και ως χωριά. Να σας πω ένα παράδειγμα. Η Αγία Βαρβάρα της Πάφου, πριν να μπει στην Πάφο, ήταν μετόχιο, μοναστήρι μετόχιο της Ιεράς Μονής του Σινά. Ο Άγιος Γεώργιος ο Πυργώτης ήταν μοναστήρι μετόχιο του Σινά. Και μιλούμε για χωριά τώρα. Ναι. Το Άγιος Γεώργιος υπάρχει και αυτά είναι δύο. Η Χρυσολάκουρνα τώρα αναστηλώνεται και είναι ένα μοναστήρι παλαιών πάλι στην επαρχία Πάφου. Αυτά που σας είπα είναι της επαρχίας Πάφου. Υπάρχουν και άλλα σε άλλες περιοχές. Θέλω να σας πω ότι παλαιά υπήρχαν πάρα πολλά μοναστήρια. Γι' αυτό σας είπα ότι ο λαός αυτός έχει περιεχόμενο. Έχει ισχυρών και σπουδαίων δοχείων να χωρέσει τον λόγο. Γι' αυτό και 2.000 χρόνια παραμένει ορθόδοξος Ρωμιός. Και λέω Ρωμιός διότι δεν είναι μόνο Έλληνας και Ορθόδοξος, αλλά είναι Έλληνας εν χριστοποιημένος. Αυτός είναι ο Ρωμιός. Και πρέπει να έχει αυτός ο λαός και φοβερή μνήμη όσον αφορά. Και επιβάλλεται να έχει φοβερή μνήμη. Γιατί χωρίς μνήμη δεν υπάρχει και πορεία προς το μέλλον. Ευτυχώς μια μικρή μνήμη έχει. Γιατί όλοι ξέρουν το λόγια που έβαλε ο Βασίλης Μιχαλίδης στο στόμα του Κυπριανού. Η Ρώμιος είναι φίλοι, συνόκεροι του κόσμου κτλ.
Και να το κλείσω με αυτό. Θεοφιλέστατε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο σας.